Η αντίσταση είναι ισχυρή όταν όλο το σώμα είναι ενωμένο και υπάρχει ομόνοια. Αλλά, εάν υπάρχει διχασμός, το σώμα κόβεται σε πολλά μέρη και γίνεται αδύναμο, ένα εύκολο θύραμα για τους εχθρούς του. Άννα Κομνηνή, Βυζαντινή πριγκίπισσα, ιστορικός και φιλόσοφος. Κεφάλαιο 33. Η εποχή της πτώσης. Με την έκρηξη του εμφυλίου, οι Βυζαντινοί χωρίστηκαν σε δύο παρατάξεις. Εκείνους που υποστήριζαν τον Ιωάννη Κατακουζηνό και εκείνους που πήραν το μέρος του Παλατιού. Ο εμφύλιος πόλεμος έκοψε το κράτος στη μέση και οι γείτονες το εκμεταλλεύτηκαν για να υποφεληθούν. Με μεγάλη πικρία, οι Ρωμαίοι διδάσκονταν ένα μάθημα που είχαν διδάξει οι ίδιοι στους Έλληνες 1500 χρόνια νωρίτερα. Διέρη και βασίλευε. Όσο ήταν απασχολημένοι με τις έρηδές τους, οι εχθροί τους έπαιρναν τα εδάφη τους, διότι ο εμφύλιος δεν ήταν η μοναδική σύγκρουση. Προδομένοι από το κράτος, κουρασμένοι από την φορολογία και την καταπίεση των δυνατών, οι πολίτες της Θεσσαλονίκης, οι ζηλωτές, είχαν εξεγερθεί. Οι ζηλωτές, αφού σκότωσαν όλους τους ευγενείς και τη φρουρά του εξαπηργίου, του Φρουρίου, κήρυξαν την πόλη ελεύθερη και προσπάθησαν να αυτονομηθούν. Η Θεσσαλονίκη άνοικε στον απλό λαό πια και ο απλός λαός την διοικούσε. Οι πολίτες μαζεύονταν και ψήφιζαν. Η δημοκρατία είχε επιστρέψει. Και έτσι οι παίκτες του εμφυλίου πολέμου πάλευαν και μεταξύ τους και με τους ζηλωτές για χάρη της Θεσσαλονίκης. Η Θεσσαλονίκη δεν ήταν μια τυχαία πόλη. Ήταν η δεύτερη πλουσιότερη πόλη της αυτοκρατορίας, στρατιωτικό, διοικητικό και πολιτιστικό κέντρο. Τέτοια ήταν η σημασία της, ώστε ήταν αυτοδιοικούμενη. Τα χρόνια της παρακμής, ο πλούτος και η δύναμή της δεν είχαν μειωθεί καθόλου. Η Θεσσαλονίκη έπεσε τελικά στα χέρια του Ιωάννη Κατακουζηνού, ο οποίος με τη βοήθεια των συμμάχων του, των Οθωμανών, πήρε την πόλη, τερματίζοντας το κίνημα των ζηλωτών και επαναφέροντας την στην αυτοκρατορία. Ο εμφύλιος κόστισε τρομερά στο Βυζάντιο. Τα εδάφη στη Δύση κατακτήθηκαν από τους Σέρβους, οι οποίοι με την ικανή καθοδήγηση του αυτοκράτορά τους, Στέφανου του Σαν, έγιναν η νέα υπερδύναμη της περιοχής. Σχεδόν όλα τα ανατολικά εδάφη πέρασαν στα χέρια των Οθωμανών. Πλέον το Βυζάντιο ήταν αυτοκρατορία μόνο κατ' όνομα. Τελικά, ο εμφύλιος πόλεμος έληξε μετά από 7 χρόνια με νικητή τον στρατηγό Κατακουζηνό, ο οποίος ορίστηκε επίτροπος μέχρι να ενηλικιωθεί ο γιος του Ανδρώνικου, Ιωάννης ο Πέμπτος. Αλλά δεν θα ήταν ο τελευταίος εμφύλιος. Έτσι ξεκίνησε η εποχή της πτώσης της αυτοκρατορίας. Οι εχθροί της είχαν ισχυροποιηθεί εις βάρος της. Η οικονομία της είχε καταστραφεί. Η διοίκησή της είχε καταρρεύσει. Η κοινωνία της είχε διχαστεί και η δύναμή της είχε εξανεμιστεί. Τα τελευταία χρόνια των Ρωμαίων είχαν φτάσει. Με το τέλος του εμφυλίου πολέμου, το 1347, ένα καράβι έφερε μία αρρώστια από την Κριμαία. Ήταν η πανούκλα, η μαύρη επιδημία, η οποία σκότωσε μεγάλο μέρος του πληθυσμού της πόλης και σταμάτησε το εμπόριο. Αν και ο Κατακουζηνός τήρησε την υπόσχεσή του και ο Ιωάννης ο Πέμπτος ανέβηκε στον θρόνο, οι εμφύλοι δεν σταμάτησαν. Ως το 1376 2 φορές ανατράπηκε και 2 φορές επικράτησε. Μέσα 100 χρόνια είχαν γίνει 4 εμφύλοι πόλεμοι. Μάλιστα,
Σε έναν από τους δύο, οι Οθωμανοί κατέκτησαν εδάφη στη Θράκη. Η Βουλγαρία και η Σερβία διασπάστηκαν με εμφυλίους σε μικρά κρατήδια. Έτσι, με αρχηγό τον Μουράτ τον Πρώτο, οι Οθωμανοί εξαπλώθηκαν εύκολα σε όλη τη Βαλκανική. Το Βυζάντιο περιορίστηκε σε ελάχιστα εδάφη και αποκλείστηκε πλήρως από τους Οθωμανούς, στους οποίους έπρεπε να πληρώνει φόρο υποτέλειας. Τα υπόλοιπα χριστιανικά κρατήδια, βλέποντας την ανερχόμενη δύναμη των Οθωμανών, συνασπίστηκαν για να τους αντιμετωπίσουν. Συγκεντρώθηκαν στο Κωσυφοπαίδιο το 1389. Παρόλο που ένας γενναίος Σέρβος σκότωσε με πονηριά τον Σουλτάνο, οι Οθωμανοί κέρδισαν τη μάχη. Με την άνοδο του Βαγιαζίτ, του νικητή του Κωσυφοπαιδίου, οι Οθωμανοί επιχείρησαν να πολιορκήσουν την Κωνσταντινούπολη. Όμως, για καλή τύχη των Βυζαντινών, ο Ταμερλάνος, ηγέτης των Μογγόλων, εισέβαλε στην Ανατολή και αναγκάστηκαν να λύσουν την πολιορκία και να τον αντιμετωπίσουν. Στην μάχη της Άγκυρας, το 1402, οι Οθωμανοί ιτήθηκαν, αλλά δεν καταστράφηκαν. Τέτοια ήταν η ζημιά που έπαθαν, ώστε δεν απείλησαν την Κωνσταντινούπολη για 20 χρόνια. Οι Βυζαντινοί κατάφεραν να ανακτήσουν κάποια εδάφη, όμως η θέληση των Οθωμανών για απόλυτη κυριαρχία δεν είχε σβηστεί. Με ηγέτη τους, τον Μουράτ τον Δεύτερο, πολιόρκησαν την πόλη. Δεν κατάφεραν όμως να την κατακτήσουν. Τα τείχη και η άμυνα των Βυζαντινών τους απόθυσαν. Στράφηκαν στις υπόλοιπες κτήσεις των Βυζαντινών. Κυρίευσαν τη Θεσσαλονίκη, τα Ιωάννινα και λαιλάτισαν ως την Κόρινθο. Πλέον, τα περισσότερα εδάφη που κάποτε ανήκαν στους Βυζαντινούς πέρασαν στα χέρια τους μέσα σε 50 χρόνια. Οι Οθωμανοί μετατράπηκαν στην υπερδύναμη της περιοχής, σε μια νέα μουσουλμανική αυτοκρατορία. Και η Δύση, εντωμεταξύ, ξύπνησε εμπρός στο κίνδυνο των Οθωμανών. Θα καθόταν άραγε αμέτωχοι, βλέποντας τη χριστιανοσύνη στην Ανατολή να πέφτει στα χέρια τους?